Λοιπόν, γεια σας, σήμερα Kermax Crazy King εδώ και δεν βλέπετε κάποιο παιχνίδι γιατί σήμερα θα κάνουμε tutorial πώς να κατεβάζετε το Minecraft ή όποια παιχνίδια θέλετε. Για να μην αργούμε επειδή τραβάμε Bandicam, πάμε στο browser. Εγώ προτιμώ το Frykso, βασικά το Google προτιμώ επειδή δεν μου δείχνει και τις διαφημίσεις. Πατάμε στο browser. Τέλεια. Λοιπόν, φορτώνει, γιατί έχω αργό, ήταν τελευταία, τέλος πάντων. Φορτώνει, ωραία, τέλεια. Με το mTorrent, θα έχω τα links στο description, πατάτε BitTorrent, επειδή άλλαξε, πατάτε BitTorrent, πατάτε εδώ, BitTorrent free. Free for Windows, πατάτε αυτό εδώ. Το ξέρω με μερικές διαφημίσεις, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα λίγο το browser. Πατάει το BitTorrent, σας βγαίνει η RAM, κτλ. Ένα εκτέλεση, επειδή εγώ τα έχω στα αγγλικά, εκτέλεση κτλ. Και εσείς θα κάνετε τις ρυθμίσεις που θέλετε, ελληνικά το θέλετε, και θα σας βγει ή εδώ πέρα ή στο desktop. Ωραία, μετά δεν κλείνετε το browser, εγώ το έκλεισα λόγω διαφημίσεων. Θα τα έχω όλα τα link κάτω στο description και ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, το Cracked Minecraft, έτσι, όχι το Premium. Είπαμε, το Premium πρέπει να φτιάξεις account. Πατάτε τώρα, αφού έχετε κατεβάσει το BitTorrent, πατάτε BitTorrent PC Games ή εγώ έτσι το ψάχνω τώρα, BitTorrent PC Games. Συγγνώμη με ακούτε φωνές. Πατάτε στο πρώτο εδώ που σε... όχι αυτά γνωρίζετε, αυτά εδώ στο πρώτο. Πατάτε πάνω. Ωραία. Και τώρα, ή άμα θέλετε πατάτε στην αναζήτηση Minecraft ή πατάτε εδώ που λέει συγγνώμη διαφημίσεις AliExpress, τέλος πάντων. Πατάω ένα pause και επανέρχομαι. Λοιπόν, επανήλθα, λοιπόν, πατάτε όπως λέμε BitTorrent PC Games. Ναι, BitTorrent Games Torrent αυτό. Όχι αυτό και κάτι τέτοιο, ούτε αυτό το παραδείγμα. Καλύτερο είναι από αυτό το site και θα το έχω το link κάτω στο description. Λοιπόν, συγγνώμη αν ακούσετε κάτι από έξω ήταν. Πατάτε ή άμα θέλετε στο search Minecraft και άμα θέλετε Minecraft. Συγγνώμη για αυτό που ακούτε, με συγχωρείτε. Ή άμα θέλετε. Βασικά τώρα μας βολεύει να πατήσουμε εδώ μη. Έλα. Καλό, ωραία. Πατάτε στο τέταρτο, άμα δεν το βρείτε στο τέταρτο, πατάτε ή πίσω ή μπροστά. Επειδή το Minecraft είναι κάπως νέο παιχνίδι 2012. Συγγνώμη, υπάρχουν διαφημίσεις. Πάρα πολλές διαφημίσεις, τις μισώ. Από εδώ εγώ έχω αυτό εδώ, δεν είναι version. Μπορούμε να τα βρίσκουμε μέχρι το 1.8 και σας θέλει καινούρια version. Πάτε ποιο θέλετε εσείς από εδώ ή αυτό ή αυτό ή αυτό. Πάτε από πάνω το τέλος πάντων. πατάτε
πατάτε download uTorrent. Pause και λοιπόν, συγγνώμη για αυτό το pause. Σας βγαίνουνε διαφημίσεις, αγνοήστε το. Εσείς πατάτε download torrent, τίποτα. Download torrent. Αλλά θα σας βγει στο BitTorrent. Οκ. Πατάτε yes. Σας το κάνει έτοιμο όλα αυτά και τα λοιπά. Πατάτε πάνω του, πατάτε συνέχεια, εδώ που λέει συνέχεια. Λοιπόν, δεν θα σας βγάλει αυτά που μου έχει βγάλει και εμένα, δεν θα σας βγάλει τίποτα από αυτά, θα σας βγάλει μόνο αυτά τα δύο, αυτά, τα αρχαία WinRAR. Και σίγουρα όλοι θα έχετε WinRAR, άμα δεν έχετε, τι να κάνω, συγγνώμη, δεν προλαβαίνω να βγάλω βίντεο πώς θα κατεβάσετε το WinRAR. Λοιπόν, πατάτε εδώ πάνω, δεξί κλικ, και εγώ επειδή το έχω θα σας λέει αποσυμπίεση εδώ και τα λοιπά, ή άμα το έχεις στα αγγλικά αυτό πατάω. Yes to all. Φορτώνει. Τέλεια. Και θα σας βγει αυτός ο φάκελος εδώ πέρα. Και λοιπόν σας βγαίνει, σας φορτώνει, μην ανησυχείτε, θα σας βγει. Θα σας βγει, περιμένετε, να το. Συγγνώμη. Θα σας βγει το Minecraft που βγήκε στην αρχή αυτό μόνο του και θα λέει up that logic, μην ανησυχείτε, θα αργήσει λίγο επειδή πρώτη φορά που θα το ανοίξετε εσείς. Και πατάτε όποιο όνομα θέλετε, όποιο username θέλετε. Βασικά περίμενε. Kermax. Kermax, τέλεια. Λοιπόν, πατάτε στο... Κοιτάξτε όλα τα version μέχρι το 1.8.7 θα βγουν και καινούρια. Πατάτε στο 1.8, πατάτε να πατήσω λίγο pause μέχρι να φορτώσει επειδή έχω αργό υπολογιστή. Σας βγαίνει αυτό το Minecraft, τα λοιπά. Έχει και multiplayer μόνο για cracked server. Εγώ έχω και άλλα server, δεν είμαι όλο αυτό. Αλλά επειδή έχει ένα πρόβλημα, ας πούμε όταν σας βγαίνει αυτό το Minecraft, καλό είναι να έχετε φυλάξει το BitTorrent, αυτό που λέει τροφοδοσία, να το ξανακατεβάζετε από την αρχή, να το σβήσετε και να το ξανακατεβάζετε. Άμα έχετε κανένα τέτοιο πρόβλημα, πατάτε single player ή multiplayer, άμα μην μπείτε ποτέ. Λοιπόν, ωραία. Πατάμε σε ένα εδώ create new world, ένα creative και create. Συγγνώμη αν ακούτε καμιά φωνή κάτι τέτοιο. Πατάω να pause και πατάω. Λοιπόν, θα σπονάρει εδώ πέρα. Βασικά δεν έχω κανένα σύντα, απλώς να φόρτωσα να και ένα village εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και ένα tutorial πώς να εγκαταστήσετε το Minecraft στον υπολογιστή σας. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο που σίγουρα θα είναι game και συγγνώμη που κάναμε tutorial, δεν είχα χρόνο για game και γι' αυτό. Και θα παίξουμε όχι το parkour map μετά από ένα μήνα επειδή κάτι έπαθε και θα φτάσω εκεί που ήταν πριν και τα λοιπά και τα λοιπά. Κάτι διέγραψε στον κόσμο κατά λάθος, ήθελα να κάνω λίγο clean τον υπολογιστή και συγγνώμη αν ακούσετε κάτι, ήταν από έξω. Αυτά, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι Minecraft Survival. Άντε, γεια!